Η μερίδα για τη γλώσσα και την παιδεία αφιερωμένη στη μνήμη του μεγάλου δασκάλου και παιδαγωγού Χρήστου Τσολάκη, ομότιμου καθηγητή του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, διοργάνωσε το 4ο Γυμνάσιο Κατερίνης με πρωτοβουλία της φιλολόγου κυρίας Ευαγγελίας Κανάλη στο συνεδριακό κέντρο ΕΚΑΒΗ. Στην ημερίδα για τον κορυφαίο φιλόλογο Χρήστο Τσολάκη μίλησαν ο κύριος Γιάννης Τζανής, πρόεδρος Διοικητικού Συμβουλίου Συλλόγου Αποφύτων Φιλοσοφικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης φιλόλογος και η φιλόλογος Ευαγγελία Κανάλη, όπως το γνώρισαν μέσα από τη συνεργασία που είχαν μαζί του. Μετήχαν ακόμη μαθητές δημοσιογράφοι της εφημερίδας του σχολείου, τα μαθητικά νέα, θέτοντας ερωτήματα και διευρυνώντας θέματα γλώσσας και παιδείας, ενώ προβλήθηκαν στιγμιότυπα από το επιστημονικό έργο του αείμνηστου Χρήστου Τσολάκη και από τη διδασκαλία του σε μαθητές. Την ημερίδα παρακολούθησαν εκπαιδευτικοί και μαθητές του σχολείου, οι γονείς των μαθητών, εκπαιδευτικοί του νομού και το ευρύ κοινό της Πιερίας. Διοργανώνουμε σήμερα ημερίδα για τη γλώσσα και την παιδεία, αφιερωμένη στη μνήμη του Χρήστου Τσολάκη, ομότιμου καθηγητή της νεοελληνικής γλώσσας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Θεώρησα χρέος μου να διοργανώσω την εκδήλωση αυτή για να γνωρίσουν οι μαθητές μας σημαντικά στοιχεία από τη ζωή και το έργο του μεγάλου αυτού δάσκαλου και παιδαγωγού. Θεώρησα χρέος μου η πιερική γη, η γενέθλια γη του Τσολάκη, να αποδώσει φόρο τιμή σε αυτόν τον μεγάλο πιεριαία επιστήμονα. Στην εκδήλωση θα μιλήσουμε τόσο εγώ όσο ο κύριος Γιάννης Τζανής, πρόεδρος του Συλλόγου Αποφύτων της Φιλοσοφικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, ο φιλόλογος, γιατί και οι δύο συνεργαστήκαμε στενά με τον Χρήστο Τσολάκη και θέλαμε να καταθέσουμε τις εμπειρίες μας από την πολύτιμη αυτή συνεργασία. Σήμερα, με την πρωτοβουλία μιας εκπαιδευτικού του σχολείου μας, της κυρίας Κανάλη, διοργανώνουμε μια εκδήλωση στη μνήμη του κυρίου Τσολάκη, ο οποίος ήταν ένας υπέροχος παιδαγωγός, κάτοικος της Πιερίας, και θέλουν τα παιδιά μας να γνωρίσουν τη ζωή του, την ιστορία του. Ο Χρήστος Τσολάκης, ομότιμος καθηγητής της νεοελληνικής γλώσσας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, έφυγε πρόσφατα από κοντά μας, αφήνοντας πίσω του πλούσιο διδακτικό και επιστημονικό έργο για τις νεότερες γενιές, οι οποίες όμως δεν θα έχουν την τύχη να γνωρίσουν το σπουδαίο αυτό πιεριαία επιστήμονα. Γι' αυτό οι δάσκαλοι οφείλουν να παρουσιάσουν στους μαθητές σημαντικά στοιχεία για τη ζωή και το έργο του, το οποίο πάντα θα τους συνοθετεί και θα τους διδάσκει. Ένας άνθρωπος γέννημα θρέμα της Πιερίας που σε κάθε περίπτωση την ανέφερε. Οραματιστής, σπουδαίος επιστήμονας, γλωσσολόγος και δάσκαλος. Μάλιστα με τη συμβολή του, ο Σύλλογος Φιλολόγων μετατράπηκε σε φορέα ευρύτερης παρέμβασης. Ήρθαμε σε μια εκδήλωση με την οποία τιμούμε τη μνήμη του Χρήστου Τσολάκη. Με συγχωρείτε που εγώ δεν μπορώ ακόμα να το πω αείμνηστο, μακαρίτη, συγχωρημένο. 16 χρόνια μαζί, αυτός πρόεδρος το φιλόλογο, εγώ αντιπρόεδρος. Είναι ακόμα πολύ πληγωμένη η μνήμη μας. Είναι ένας άνθρωπος, γέννημα θρέμα της Πιερίας. Την είχε στην καρδιά του την Πιερία και κάθε στιγμή την ανέφερε. Το χωριό του, τη Μόρνα, τον ήρωα, τον παππού του, τον παπά που τον έσφαξαν οι Γερμανοί μπροστά στο σπίτι του. Ήτανε ένας άνθρωπος οραματιστής, σπουδαίος επιστήμονας, γλωσσολόγος, δάσκαλος από τους πιο σημαντικούς, ο πιο ωραίος δάσκαλος. Έμπαινες, τον άκουγες και έμπαινες στην ψυχή σου. Και βέβαια πρόεδρος με οράματα, με ιδέες και δραστηριότητα. Αυτός μας ενέπνεε και μετατρέψαμε το Σύλλογο Αποφύτων Φιλοσοφικής Σχολής από απλό σύλλογο σε ένα φορέα ευρύτερης πολιτιστικής παρέμβασης για τη χώρα μας. Έφυγε έτσι πολύ γρήγορα, απρόσμενα, όρθιος και σημάδεψε τη μνήμη μας. Ορφανέψαμε όλοι. Ορφανέψαμε εμείς τα γράμματά μας και ο πολιτισμός μας. Γιατί ήταν μια προσωπικότητα με πανελλήνια και όχι μόνο εμβέλεια.